Γεια σας παιδιά, σήμερα ξαναπαίζω βίντεο με τη Βασιλική. Ξαναπαίζω Roblox με τη Βασιλική, τη φίλη μου. Μας κυνηγάει για το και την γεια σας. Κράτα τσίλια, Σοφία. Κάνεις και εσύ όλα. Ναι, θα προσπαθήσω. Μην έρθει. Φύγε, Σοφία! Πού είναι? Πάμε από εδώ. Πού είσαι? Φύγε, Σοφία! Πόσες καρδιές έχεις? 3. Ωραία. Το band πάει σε σένα. Ή το budget. Ό,τι να είναι. Εγώ έχω μία. Καλά, μωρέ, έχεις μία. Πάμε. Η Γιάτα έχει πολύ λίγη στάμινα. Έχει 100% μόνο. Εσύ είσαι η Γιάτα? Ναι. Και μας κυνηγάει η Γιάτα, οπότε πάρε μια καραμελίτσα. Πας εδώ. Εδώ. Κάτσε. Τη φάω. Ωραία. Θα τον κάνεις στο σωλήνα. Θα προσπαθήσω. Μην ανησυχείς, εγώ θα είμαι εδώ. Δεν θα τελειώσω από Το τώρα κάνω. το βίντεο. Έρχεται η Γιάτα, φύγε. Εδώ. Δεν έρχονταν ούτως κι άλλως. Να πάω. Ναι, κάντε. Όχι. Όχι. Τελικά. Είναι. Μην. Όχι, μην, εδώ, Σοφία. Μπράβο. Από εδώ. Ναι. Πάμε. Έχεις καταλάβει ότι η Γιάτα όταν είναι να προχωρήσει, όταν περπατάει και δεν σε έχει δει ακόμα, είναι ότι περπατάει με την ουρά της. Και όταν σε βλέπει αρχίζει να τρέχει. Δεν το έχω παρατηρήσει. Να το κάνω. Ναι, κάντε. Με ψυχραιμία. Ξέρεις που θα κρυφτούμε αν κάνουμε λάθος. Θα την ακολουθώ. Εδώ πίσω. Θα την ακολουθούμε από πίσω της. Πρέπει να γεμίσει μέχρι πάνω. Ναι, το τελειώνω. Έχω βρει και τους δύο. Έκανα ένα σωλήνα. Πού Να, οι άλλοι δύο. Να, ένας, να κι άλλος. Πού είσαι? Είναι και οι δύο εδώ. Φύγε, Σοφία. Μην πας εκεί. Πού είσαι? Πίσω σου. Ένα λεπτό. Ναι. Τώρα περιμένουμε να μου γεμίσει η στάμινα. Και... Ναι, εγώ. Βασικά εμένα μου έχει γεμίσει γιατί δεν έχω πολύ λίγη στάμινα. Ναι. Πού είναι? Πόση στάμινα έχεις? 120. Θα χωράει γρήγορα. Μην την ξοδεύουμε, περπατώντας. Μπράβο.
κάνει καθόλου αυτό το ένα. Μια σαλίτσα. Πού είναι ο άλλος? Έχει μικρό κοινό. Τι? Βρήκα και τον άλλο να τον κάνω. Αλλά με κυνηγάει. Έχει λίγο μικρό κοινό η Γιάτα. Συγγνώμη. Θα την πάρω εγώ. Φύγε, Σοφία. Φεύγω, έχω φύγει. Σκοτώθηκες. Όχι. Μου κόλλησε το σήμα ακόμα. Λύνω το σωλήνα. Έχετε κάπως μπροστά εδώ η πίγκα. Πρόσχε. Όπα, Έκανα λάθος. όχι σε σένα. Ναι, έκανα λάθος στο σωλήνα. Έλα εδώ. Εδώ. Μου στέλνει μηνύματα εξαδέλφου μου. Κάτσε που Θα είσαι. το κάνεις. Α, να πάρει ένα μελάνι. Κάντον. Θα πάρω εγώ και σου κυνηγήσω. Οκ. Δεν είναι εδώ και το κανονικό elevator. Λίγο μου έχει μείνει. Σε προσέχω, μην είναι εκεί. Έχουμε 30 δευτερόλεπτα. Ωραία, πάμε. Πού είναι? Εδώ. Εδώ. Τράχα. Να εδώ. Θα ψηφίσουμε. Ωραία. Τώρα θα ψηφίσουμε. Μπορούμε να πάρουμε καρδιά. Μπορούμε, αλλά μπορεί να μας το βάλει αν το τύχουμε σε ένα φλόρ και θα το δώσω σε σένα, ό,τι και να πω. Bandit, shipping. Και τις κερδίζουμε όλες τις καρδιές ή κερδίζουμε μία? Δηλαδή αν έχουμε μία πάμε στις 3. Με το Shell City μπορεί... με το Shell... και Boxend μας κυνηγάει. Με το Shell City μπορείς να πάρεις όλες τις καρδιές που σου λείπουν. Με το Bandit... Έκανα λάθος. Σωλήνα. Δεν πειράζει, δεν σε είδα κανείς. Αχ, δεν τους είδα τους σωλήνες. Έχω βρει τους δύο. Αυτόν ήθελα να σου δείξω. Κι εγώ. Μπορούμε να βρούμε από το... σε κάτι κάρτες που έχει, που είναι κάτι που σου δίνει καραμέλα ή τσιρότο. Κατάλαβα. Ή αυτό το βαλιτσάκι με... Που είναι σαν φάλα. Ας πούμε το λουλούδι. Ναι, που έχει πάνω ένα λουλούδι, του Ντάντι. Αυτό ας το πω. Με είδα. Έκανες λάθος. Ναι. Έχει το boxing. Πάρme, αλλά δεν έχω σήμα και δεν μπορώ να σου δω. Α, με έχασε. Μην ανησυχείς. Ναι, αυτό. Σε βρήκα. Έχω βρει νομίζω ένα σωλήνα. Εδώ. Α, Ναι, εκεί πέρα, αλλά είναι στη μέση. αυτός. Φύγε, εκεί το boxing.
Από εδώ, πάμε εδώ. Και ο Λούι. Σοφία, φύγε. Τον παίρνω. Πάρ' το. Πώς πέθανε? Είχα μία ζωή. Ωραία. Θα προσπαθήσω. Πάλι μόνο μου έμεινα, Σοφία. Εντάξει, δεν πειράζει. Με κυνηγάνε και οι δύο. Εγώ έχω... Να και ο άλλος ο Λίνας. Αλλά λίγο help αν μπορούσαν. Σε δείχνω. Έχω βάλει και σε βλέπω. Θέλεις να μπούμε κάπου αλλού? Ναι. Οι δυο. Ωραία. Ωραία, βγαίνω. Να βγω κι εγώ. Κάνε με drone. Δηλαδή όχι κάπου αλλού. Κατάλαβες. Ναι. Για να μην είμαι μόνη μου. Ωραία. Ένα νεράκι. Όχι νεράκι. 20. Ωραία, πού είσαι? Τώρα περιμένω να μου βάλει. Κάνε και κλείσει. Κοιτάει αυτό που το λένε μπλό, το λένε γκουπ. Πού είσαι? Βλέπω. Κάνε. Αν είναι να τύχουμε Ντάντι θα πεθάνω. Βασικά, αν είναι να τύχουμε Ντάντι θα λιποθυμίσω και όχι μόνο αυτό. Δεν ξέρεις τι άλλο. Να πω. Δεν θα με λένε και τα λοιπά. Φαντάσου τώρα όντως να πετύχουμε Ντάντι. Φλόρα 1. Εγώ τώρα έχω τύχει και φλόρα 6. Ενώ κανονικά φλόρ 12 δεν τυχαίνεις. Θα μας πούνε στα σχόλια τώρα. Σοφία? Ναι. Θα μας πούνε στα σχόλια τώρα που έλεγα να δούμε ποιος έχει τύχει Ντάντι στο πιο μικρότερο φλόρ. Εγώ πάντως φλόρ 6. Και εγώ πάντως φλόρ 1. Όχι, πλάκα. Να ξέρεις, σε λίγο θα πάω να πιω λίγο νερό. Σε λίγο θα πάω να πιω λίγο νερό. Εντάξει. Μου κόλλησε πάλι το σήμα. Είναι πολύ creepy ο Ντάντι. Έχουμε το σφινάκι. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να μην χάσω καμία καρδιά. Δεν γίνεται και εγώ θα χάσω. Και boxing. Θα πεθάνω. Σοφία, μην κατέβεις από εκεί που είσαι. Όπου και να είσαι. Πού είσαι? Εδώ μέσα. Μην εκεί. Ωραία. Κάπου ήταν σχολείο είναι. Έχω δει 2, αλλά είναι κάπου εκεί που πήγαμε πρώτα νομίζω. Δεν ξέρω. Μην αρχίσει, τον είχα εγώ τον έκανα. Έχω βρει και τους 3, έναν που κάνω και έναν... Σοφία. Ναι. Εγώ βρήκα έναν και κάνω. Οκ.
Η Γιάτα είναι τέλεια. Τι είναι, αυτή που είσαι είναι. Έκανα λάθος. Ξέχασα να το πατήσω. Μην έρθεις εδώ, Σοφία, μην. Με είδαν. Θα το πάρω εγώ. Καλά, πέρασε από δίπλα μου και ούτε με σκότωσε. Ναι, δεν σε σκότωσα επειδή τους πήρα εγώ. Για να σε βοηθήσω, για να μην χάσουμε ζωή καμιά. Ευχαριστώ. Επειδή εσύ είσαι και καλή. Τίποτα. Θα είμαστε μαζί όπου και να είναι κάθε μία, θα είμαστε μαζί. Επειδή Να το συνεχίσω. Θα κάνει τα σωλήνα, δεν στον παίρνω. Ωραία. Κάνει και εσύ τον άλλον. Τον έχω κάνει. Δεν είχες πει ότι είχες δει. Εγώ τον παίρνω. Ωραία. Λαπ. Τον πήρα, μην ανησυχείς. Βγήκα να τον κάνω. Ωραία. Σε βλέπω, μην ανησυχείς. Εντάξει, ευχαριστώ. Ποιος με είδε, τον παίρνω, τον μην φύγεις, τον παίρνω. Από το έφυγες. Έλα εδώ, σε μένα, εδώ είμαι, απέναντι. Ναι. Σε έχω δει απλά απέναντι. Με είδε. Με ξαναείδε. Το παίρνω. Έχω μείνει με 2 καρδιές. Μην ανησυχείς, μου φύγει εμένα καρδιά. Και εμένα. Όχι, για να σε βοηθήσω το έκανα. Κι εγώ έχω 2 καρδιές. Ναι, γι' αυτό. Μην ανησυχείς, τον πήρα ήδη. Εντάξει, ευχαριστώ. Μπας και πάμε. Κατά λάθος τον πήρα. Συνέχεια από εδώ θα το κάνω. Τελείωσα. Το κάνουμε. Ωραία. Κάτσε, γιατί έχω βρει έναν λάθος. Κι εγώ. Ποιος με είδε? Όχι, φύγε Σοφία. Εντάξει. Νομίζω φύγε, δεν είμαι σίγουρη. Πρέπει να βρούμε και... Όλα αυτά. Ναι. Τώρα παιδιά ψάχνουμε τους άλλους 2 σωλήνες. Και μόλις με είδε. Και έχασα μια καρδιά. Σοφία, έχασες καρδιά. Ναι. Τι είδα. Με είδε ο Boxer. Και μόλις πέθανα. Πατώθηκες, μην ανησυχείς. Κάνε έναν σωλήνα. Ωραία. Λοιπόν, θα μπω να σε δείχνω και πάω λίγο να πιω νερό και έρχομαι. Οκ.
Παιδιά, πέρα μου. Και εσύ. Ναι, ένα λεπτό πάλι. Ναι. Θα βγω να σε κάνω join. Ένα λεπτό. Οκ. Σοφία. Ναι. Απλά ο παπάς μου φεύγει για Αθήνα. Ναι. Θα ξανάρθει. Και θα πήγα να το χαιρετήσω. Οκ. Παιδιά, λοιπόν. Σε έχω κάνει join. Α, ναι, σε βλέπω. Νομίζω. Πέρα να το πω άλλο ένα γεια. Οκ. Παιδιά, τώρα εδώ κάθομαι, περιμένω τη Βασιλική. Τώρα κάνω βόλτες. Σοφία. Ναι. Τους έλεγα τώρα εδώ κάθομαι, περιμένω τη Βασιλική, κάνω βόλτες. Σε περιμένω. Καλά. Αυτή είσαι. Και κάνω βόλτες. Το επόμενο μας βίντεο ποιο θα είναι? Δεν ξέρω. Εγώ μπορεί να κάνω ένα vlog. Μπορεί να κάνω βραδινή ρουτίνα. Και να την ανεβάσω. Πότε? Μπορεί σήμερα, δεν ξέρω. Θα προσπαθήσω. Ναι. Να, καμπανάκι. Πού είσαι, Σοφία? Εδώ. Ναι, εδώ παρατήρησα ότι αν το κουνήσεις ακούγεται. Το έχω παρατηρήσει. Παιδιά, να ξέρετε ότι το παιχνίδι λέγεται Dancehall στο Roblox. Μου δίνεις ένα λεπτάκι? Μίλα εσύ λίγο. Έρχομαι. Παιδιά, λοιπόν, όποιος παίζει Dancehall να το γράψει στα σχόλια. Και αυτά. Αν θέλετε να μας κάνετε φράση, θα το πούμε στο τέλος του βίντεο για να γίνουμε. Βασικά τώρα δεν έχει τελειώσει το βίντεο, οπότε γι' αυτό. Ήρθα. Βασιλική.
Ναι. Συγγνώμη, έκανα μια μικρή βλακεία. Όταν, επειδή με φώναξε λίγο η μαμά μου, σου είπα να μιλήσεις, έκλεισα το μικρόφωνο. Κατά λάθος. Πώς θα πούμε? Εδώ. Παιδιά, να ξέρετε ότι όσοι παίρνουν Dungeons World θα γράψουν στα σχόλια και αν θέλετε να γίνετε friends μαζί μας θα το βρούμε στο τέλος του βίντεο. Και να βγάλουμε και βίντεο. Ναι. Ωραία, μπαίνουμε. Περίμενε λίγο, ένα λεπτό. Να πω κάτι για μου. Εντάξει. Παιδιά, θα σας πούμε τα ονόματά μας στο Roblox, στο τέλος του βίντεο, αυτού του βίντεο, για να μπορείτε να μας κάνετε friends. Και τώρα μπήκαμε Dungeons World. Σοφία, Ναι. εδώ είμαι. Τους είπα ότι θα πούμε τα ονόματά μας στο τέλος, για όσους θέλουν να μας κάνουν. Το όβλες. Λοιπόν, πού είσαι? Να είσαι. Έχω βρει ένα σωλήνο. Περίμενε λίγο. Περίμενε. Ξαναέρχομαι. Επειδή λίγο με φωνάζουν. Έρχομαι. Μίλα. Αφήνω ανοιχτό το μικρόφωνο. Ωραία. Τέλεια. Τέλεια, θα περάσουμε και σήμερα. Η Σοφία πες. Γιατί η Σοφία. Αυτό το βίντεο που κάνουμε τώρα είναι για όλες τις ηλικίες. Βασιλική, συγγνώμη που έχω φύγει τόσες πολλές φορές. Ναι. Σκοτώθηκα. Βγαίνω. Ωραία. Απλά, ναι. Προσπάθησα να σου βοηθήσω να κάνουμε και το σήμα. Και όταν σε είδα, ήσουν στην τελευταία ζωή. Οπότε... Εγώ φταίω. Δεν πειράζει. Όχι, δεν πειράζει. Γιατί να θες εσύ, κανείς δεν φταίει. Μόνο τι δεν φταίει. Θες μετά να ανεβάσουμε κι άλλο βίντεο? Ναι. Να φορτίσεις το κινητό σου και μετά. Το φορτίζω. Ωραία. Να σου πω κάτι.
Ξέρεις καθόλου γενικά τα coloring book? Ναι. Το μπροδεράκια? Ναι. Το πήρα. Ωραία. Α, εδώ είσαι, είχα ξεχαστεί. Γενικά, το επόμενο μας βίντεο, ή το επόμενο ή ένα άλλο, να είναι στο Dance World, αλλά διαφορετικά. Με τους πιο χάλια χαρακτήρες, ας πούμε Poppy, Boxen και Shrimpo. Και μετά από αυτό, να προσπαθήσουμε να πάμε floor 10. Ωραία, πάμε. Να το κάνουμε τώρα. Τώρα, ωραία. Μπορεί. Κάτι να... Τι θα γίνεις? Θα είμαι Poppy. Θα γίνω Shrimpo. Οκ. Όχι, θα γίνω Boxen, τάσκο. Έχω και Poppy, αλλά... Πάμε. Πάμε. Απλά μην μπει κάποιος άλλος. Θα τον διώξουμε. Ναι. Φαντάσου μπαίνει και τα τελευταία στιγμή. Δεν είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρουμε. Θες μετά να πάμε σε ένα άλλο παιχνίδι που είναι περίπου, όχι Brookhaven, που είναι περίπου σαν το Brookhaven και μπορούμε να κάνουμε κρυφτό. Ή... Πες Brookhaven. Ωραία. Μπορούμε και στο Dance Walk. Παίζουμε κρυφτό από τα τέρατα. Wow, θα κρυβόμαστε. Τέλεια. Και θα μας φάνε όλες τις ζωές. Και μετά θα πρέπει να ξαναμπαίνουν. Ναι, τέλεια. Είμαι το κουτί, ο Boxen, και εσύ Poppy. Γενικά, ο Boxen είναι ένας χαρακτήρας που δεν τους πολύ θέλω. Αν είναι για το βίντεο και στα σχόλια εκεί κάτω, θυμηθείτε να μας γράψετε τι άλλο στο βιβλίο θέλετε από το βίντεο να κάνουμε. Και θέλω να μου γράψετε και ποιος είναι ο αγαπημένος σας χαρακτήρας εσάς από το Dance World. Ναι, όμως ό,τι θέλετε θα μας πείτε να κάνουμε, επειδή έχω αγωνία να κάνω και άλλα βίντεο μαζί με τη φίλη μου. Εκείνη έχει το YouTube, δεν έχουμε. Το YouTube το είχα Γενικά ο Boxen είναι μικρό του μόνο. Το YouTube το είχα αρχίσει το 2023. Το 2023, πριν 2 χρόνια. Ναι. Τη Δευτέρα Δημοτικού. Ναι. Ωραία. Πού είσαι? Βασικά, ξέρεις τι, μπορείς να το πεις ότι πριν 3 χρόνια, επειδή τώρα πάμε Πέμπτη. Ναι, όντως. Οπότε είναι περίπου σαν 3 χρόνια. Έχετε μπροστά σου η Poppy. Φύγε. Φύγε, Poppy. Όχι εσύ. Σας μπέρδεψε κιόλας. Έχασα μια καρδιά. Να έρθω. Μου έρθω. Ήρθα. Τέλειωσα και το δεύτερο. Άστον, την πήρα εγώ. Άστον να κάνει τη δουλειά της. Εντάξει. Εγώ έχασα πάντως μια καρδιά. Την
πειράζει, φύγε από εκεί τώρα. Σοφία, είναι η Πόπη. Εδώ. Την πήρα, για να σε βοηθήσω. Δεν έχω στάμινα. Χάνω ζωή. Σοφία. Συγχαρητήρια. Πήγες στη μία ζωή χωρίς να κάνεις τίποτα. Wow. Βρήκα 2 κάψουλες εγώ. Τι είναι Χωρίς κάψουλες? Όπως τα λέμε εμείς και καλά μελάνια. Όχι, κάψουλες. Πού είσαι, Σοφία? Να σε βλέπω από το παραθυράκι. Yeah. Τον έκανα εγώ τον σωλήνα σου. Ευχαριστώ. Γενικά, ποιος μας κυνηγάει? Έχω ερώτηση. Βρήκα και τον άλλον. Να σου πω κάτι. Πήγαινε στο elevator. Ναι, πες. Δεν ξέρω. Να, εκεί. Λες να το ανεβάσουμε. Αυτό το ανεβάσουμε. Να κάνουμε και άλλο. Τι ανέβασε? Μόλις σκοτώθηκα. Ναι, να το ανεβάσουμε το βίντεο. Ωραία. Θέλεις να κάνουμε και ένα με χορό? Πού, στην αληθινή ζωή? Ναι. Ναι. Απλά να ρωτήσω τη μαμά μου γι' αυτό. Τι ήταν αυτό? Χάθηκε λίγο το σήμα. Μου έχει ξανατύχει. Κάποιος με παίρνει στην επόμενα. Α, μάλλον γι' αυτό. Κάποιος με παίρνει συνέχεια. Χωρίς πλάκα. Άρχω επειδή δεν θέλω κόσμο. Καλά, είναι ένας από τους εύκολους, ένας. Ωραία. Θέλω να είμαι μαζί σου, δεν μπορώ, Σοφία. Εντάξει. Εγώ σε δείχνω. Δεν μπορώ μόνη μου, γενικά. Όταν καταλαβαίνω ότι ο άλλος έχει πεθάνει, είμαι σε κρίση πανικού. Όχι, Σοφία. Όχι. Πηγαίνει. Αλφάνου, Πειράζει. Λοιπόν, θες να παίξουμε άλλη μία έναν ακόμα τελευταίο γύρο? Για Άλεξ. Για να τελειώνουμε, για να κάνουμε και μετά ένα βίντεο. Ναι, για να κάνουμε κι άλλο. Επειδή... Και μετά να κάνουμε ένα βίντεο. Ναι, επειδή έχω και... Να κάνουμε κι άλλο σήμερα. Ναι, να κάνουμε άλλα 2, άλλα 5-6. Να βγούμε και να τους δείξουμε για να τελειώσουμε λίγο το βίντεο και αμέσως μετά να κάνουμε κι άλλο. Ωραία. Να τους δείξουμε λίγο τα ονόματα και τα λοιπά. Ναι. Λοιπόν. Πού είσαι? Εγώ θα σας πω και τα δύο μου Roblox. Λοιπόν, εμένα με λένε Cutie Cat, όχι, Cutie
80. Και εμένα λένε... Να βγουν, θες να βγει η Σοφία και να τους δείξεις πώς είσαι εσύ και πώς είμαι εγώ. Ναι, κάτσε να τους πω το όνομά μου. Εμένα με λένε 26Hi68 και στο άλλο μου Roblox που έχω με λένε Wednesday, αλλά γράφεται ανορθόγραφα, κάτω παύλα, μη χ, αγγλικό. Ωραία, να βγούμε να δείξω. Να τους το δείξουμε. Ναι. Λοιπόν, βάζω πρώτα εσένα. Βγήκα. Ναι. Βάζω το προφίλ. Να. Σοφία. Ναι. Έχω βάλει. Χωρίς πλάκα. Ή του χρόνου ή του παραχρόνου. Ωραία. Ή του χρόνου ή του παραχρόνου θα αρχίσω κι εγώ YouTube. Αχ, καλά. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η φίλη μου. Να την κάνετε friends. Και εγώ είμαι... Τι είμαι εγώ? Εγώ είμαι αυτή εδώ. Ευχαριστούμε που είδατε μέχρι το τέλος το βίντεο. Γεια σας. Αν το είδατε και αν το προχωρήσετε δεν μας πειράζει, τουλάχιστον είδατε κάτι. Γεια σας. Θα κάνουμε κι άλλα 2-3 που δεν ξέρω κι εγώ. 5-6 βίντεο. Γεια. Για το να έρθετε στο κανάλι Σοφία Ανδριοπούλου για να τα δείτε. Σοφία Ανδριοπούλου 3068. Ναι, για τους αριθμούς. Όχι, παιδιά, για να ξέρετε, μην γράψετε 3 μηδενικά. Ο αριθμός 3068. Γεια. Μπείτε κάτι για να δω. Μπείτε κάπου. Γεια σας. Να δω κάτι.